Όχι, η ιστορία που θα σας πω είναι η πιο όμορφη ιστορία που γράφτηκε ποτέ. Το καλύτερο παραμύθι. Μπορείτε να μαντέψετε ποια είναι? Ξέρω, πρέπει να είναι οι 3 σωματοφύλακες. Τι είναι αυτά που λες, Κλάμψη? Αυτό είναι μυθιστόρημα, όχι παραμύθι. Θα πρέπει να είναι η σταχτοπούτα. Δεν είναι οι 3 σωματοφύλακες, ούτε η σταχτοπούτα. Είναι η ιστορία της πιο διάσημης πάπιας του κόσμου. Είναι το Ασχημόπαπο. Φανταστικό! Η ιστορία του Ασχημόπαπου είναι η καλύτερη. Μου αρέσει αυτή η ιστορία πάρα πολύ. Τι ωραία, θα αρχίσω λοιπόν. Όλα αρχίσανε μια κρύα και σκοτεινή χειμωνιάτικη νύχτα. Στοίχημα ότι είχε τρομερή καταιγίδα με πολλές βροντές και αστραπές. Θα σωπάσει επιτέλους. Δεν είχε καταιγίδα, αλλά φυσούσε λυσαλέα σαν ένας ανεμοστρόβιλος που ανακοίνωνε τα τρομερά γεγονότα που επρόκειτο να συμβούν. Το δάσος ήταν όλο ήσυχο εκτός από τον θόρυβο που έκανε ο δυνατός άνεμος. Ξαφνικά μια παράξενη σκιά εμφανίστηκε και όλοι όσοι την είδαν τρέξανε μακριά τρομαγμένοι. Αλλά αυτό το φρικτό πλάσμα είχε μόνο ένα στο μυαλό του, να πάρει τα αυγά από μια φωλιά δίπλα στη λίμνη. Και ποιο ήταν αυτό το απέσιο πλάσμα? Μια νυφίτσα! Τρομακτικό! Και από όλα τα αυγά που είχε στη φωλιά, η νυφίτσα πήρε το αυγό του Ασχημόπαπου. Το κακόμοιρο! Και το πήρε μαζί του στο σπίτι του για να το φάει με την ησυχία του. Θα σε πείραζε να μου πεις τι κάνεις, τεμπελχάνα. Ναι, εσύ και εγώ θα πάμε μέχρι τη φάρμα για να πάρουμε λίγο φαγητό. Θα κάνουμε επίθεση. Περίμενε μέχρι να φύγει από τη μέση αυτό το σκυλί. Εντάξει, αφεντικό. Είσαι δική μου. Ποιος είσαι εσύ? Τι κάνει αυτός ο τύπος στην πλάτη μου? Δεν είναι αυτό που νομίζεις πως είναι. Τι κάνεις εσύ εκεί με την πλάτη μου? Πώς τολμάς, κτήνος? Πάρε και αυτή! Ας πιάσαμε τώρα, παλιοκλεφτοκοτάδες. Δεν πρόκειται να σας ξαναενοχλήσουν. Όλα είναι υπό έλεγχο. Χαίρομαι που τελείωσε. Τελείωσε τώρα. Πάμε να ξεκουραστούμε γιατί αύριο είναι μεγάλη μέρα. Ναι, θα βγούνε τα μωρά μου. Και την επόμενη μέρα, ο ήλιος ήταν πιο λαμπερός από ποτέ. Σαστά, γιατί δεν γεννηθεί το Ασχημόπαπο? Ναι, μα θα είναι μια πολύ ξεχωριστή γέννα. Μπράβο, ξύπνα, βγήκε ο ήλιος. Είδα
ένα περίεργο όνειρο. Μπράβο, είναι ήδη 8 και 5. Τι! Άργησα! Επιτέλους θα δω τα μωρά μου. Είμαι σίγουρος ότι θα είναι πανέμορφα. Κάτι παπίτσα μου. Κοίτα, να βγαίνουνε. Προσοχή παρακαλώ! Το πρώτο που θα γεννηθεί θα είναι στα σίγουρα το πιο όμορφο παπάκι που έχετε δει ποτέ! Ησυχία όλοι παρακαλώ! Βγαίνει και το άλλο! Το παπάκι νούμερο 2! Δεν το κορεύομαι, αλλά είναι πολύ όμορφα. Ναι, καλέ μου. Τώρα είναι ώρα για το παπάκι νούμερο 3! Μπαμπά! Μαμά! Δεν είναι γλυκούλια. Έχουμε ακόμα 2! Να σκάει το νούμερο 4! Είναι η μαμά μου! Τι χαριτωμένο παπάκι. Έχει μείνει ένα. Συναρπαστικό, έχει ακόμα ένα. Είναι λίγο αργό. Μην ανησυχείς, τα καλά πράγματα αργούν. Κουνιέται. Προσοχή! Έρχεται το παπάκι νούμερο 5 και νομίζω ότι θα είναι το πιο όμορφο από όλα τα άλλα παπάκια! Θα είναι ένας μικρός επαναστάτης αυτός! Βγαίνει, βγαίνει. Αυτό είναι πολύ για τα μάτια μου. Να το, είναι το τελευταίο, έρχεται. Θα μπορεί να είναι τόσο χαριτωμένο και τα άλλα του παπάκια. Γεια σας! Γεια σου, είσαι ο μπαμπάς μου. Όχι, μικρόλι μου. Είναι τόσο άσχημος. Μαμά, μπαμπά. Μαμά, μπαμπά. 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 Μπαμπά, μαμά. Ναι. Τι χαρούμενος που είμαι, σας βρήκα. Και εσείς πρέπει να είστε τα αδέρφια μου, σωστά? Ηρεμήστε όλοι, θα πάρω μια φωτογραφία. Σταθείτε όλοι μαζί. Φίλε, μην ξεχνάς αυτή τη στιγμή, γιατί είμαι σίγουρος ότι το παπάκι νούμερο 5 θα τραβήξει την προσοχή μας. Είστε έτοιμοι? Είμαστε έτοιμοι. Θέλω κι εγώ να πάρω μια φωτογραφία. Πάμε σπίτι. Και το πάρτι? Δεν θα γίνει πάρτι. Μόλις μάθαμε ότι αποκτήσατε παπάκια. Συγχαρητήρια για τα τόσο καλά παιδιά. Υποφέτα πως θα το βρίσκεις αστείο. Πάμε σπίτι μας, καλέ μου. Γιατί είναι τόσο θυμωμένοι? Γιατί θα έπρεπε να έχεις μερικούς καλούς τρόπους. Πέρασε ο χρόνος και όταν έφτασε ο καλός καιρός, το ασχημόπαπο και τα αδέρφια του ετοιμάστηκαν για την πρώτη τους μέρα στο σχολείο. Εμπρός λοιπόν, ξεκινήστε για το σχολείο. Να κάθεστε καλά και να ακούτε το δάσκαλο. Ναι, μανούλα! Πηγαίνετε γιατί θα αργήσετε. Ναι, γιουπί! Γιουπί! Νομίζω ότι θα είναι καλοί μαθητές. Μπορείς να μου κάνεις μια χάρη? Βεβαίως. Ευχαριστώ. Δεν είναι δίκαιο. Έχει δίκιο. Να, έτσι είμαστε όλοι το ίδιο. Είναι δίκαιο. Μα κι εγώ είναι πολύ βαριά όλα αυτά για να τα κουβαλάω μόνος μου.
Εσύ είσαι αυτός που θα έπρεπε να χαίρεται περισσότερο, γιατί έδωσες χαρά σε εμάς, ασχημόπαπο. Και μεγάλη ξεκούραση. Σε βοηθάμε να γίνεις καλύτερο παπί. Πάμε! Ο τελευταίος είναι ένα κλουβιό αυγό. Περιμένετε με, παιδιά. Δεν μπορώ να τα κουβαλήσω όλα μόνος μου. Έχω φτάσει, θα τα καταφέρω. Συγγνώμη, κάτι σκεφτόμουν και δεν σε είδα. Όχι, συγγνώμη, εγώ δεν κοιτούσα. Είμαι αφηρημένος. Δεν πειράζει, με λένε Νίκο, εσένα. Χαίρομαι που σε γνωρίζω, Νίκο, σίγουρα. Εγώ είμαι ο Ασχημούλης. Κι εγώ Ασχημούλης είμαι, μα ποιο είναι το όνομά σου? Ασχημόπαπο. Το όνομά μου είναι Ασχημόπαπο. Μα τι άσχημο όνομα. Χαίρομαι που νομίζεις ότι είναι αστείο, Νίκο. Ναι, είσαι αστείος. Ξέρεις κάτι, νομίζω ότι εσύ και εγώ θα γίνουμε πολύ καλοί φίλοι. Τι λες γι' αυτό, Ασχημόπαπο? Γίναμε ήδη. Σαν πολλές άντρες δεν έχεις. Δεν είναι δικές μου, είναι των αδελφών μου. Στη γήμα ότι είναι ένα τσούρμο εξυπνάκηδες, Ναι, τι έχεις μέσα στην τεράστια τσάντα? Φαγητό, πάνε πεινάω. Για πού τα βάλες, χοντρέ? Για το σχολείο. Πρώτα πρέπει όμως να περάσεις από επιθεώρηση. Τι επιθεώρηση είναι αυτή, φίλε? Τι επιθεώρηση? Μα αυτή που θα σου κάνω τώρα. Για έλα εδώ, για να δούμε. Εσύ, άσε μέσα στην τσάντα του φίλου μου, έλα. Σιωπή, παλιοκουρέλη, γιατί θα επιθεωρήσω εσένα μετά. Απόλο, για κοίτα εδώ, είναι γεμάτη φαγητό. Ωραία, Πλοφ, κατάσχεσέ τα όλα. Απόψε έχουμε γιορτή. Εσείς είστε καλεσμένες, κορίτσια. Τι ευγενικό! Μπα, ξέρετε πόσο υπεργενναιόδωρος είναι Σούπερ Απόλλω. Λοιπόν, πού είναι ο φίλος σου? Δεν ξέρω. Είμαι gentleman. Ποιος είναι ο χαζός που τόλμησε να με ταπεινώσει? Τώρα την πάτησες. Πήγαινε γυρεύοντας, ξέρεις. Ποιος μου πέταξε αυτά τα σκουπίδια? Ζήτα του συγγνώμη και δώσ' το κλειφιτζούρι του. Δεν έχετε επίτηδες? Θέλω μια απάντηση τώρα αμέσως. Ωραία. Συγγνώμη, Απόλλω. Νομίζω ότι εγώ είμαι αυτός που ψάχνεις. Ώστε εσύ είσαι επιτέλους. Λοιπόν, εσύ ήσουνα, σωστά? Πού κρυβόσουνα? Είδες τι μου έκανες? Είναι τόσο άσχημος που δεν θέλει κανένας να τον βλέπει. Για πες μου τώρα, σκουλίκι. Ακόμα νομίζεις ότι είναι τόσο αστείο? Για να πω την αλήθεια, δεν βλέπω τίποτα το αστείο. Και βέβαια όχι. Αυτό που νομίζεις αστείο είναι να πετάς αυτά τα σκουπίδια πάνω μου. Ήταν ένα ατύχημα και ζητώ πάλι συγγνώμη. Να, ένα γλυφιτζούρι για να ξεπληρώσω την αγαρμποσύνη μου. Φέρ' το εδώ αυτό. Μου αρέσει να λαμβάνω δώρα. Τώρα για να δούμε αν όλοι κατάλαβαν ότι πρέπει να με σέβονται και να μου δίνουν δώρα. Θα μου το πληρώσεις αυτό. Δεν έκανα τίποτα. Τι συμβαίνει εδώ πέρα? Μάλιστα. 2 κλόουν που σκαρώνουν μια παράσταση. Μα κύριε, απλά παίζαμε. Αλήθεια. Και τι παίζετε, παρακαλώ? Το βάραμε και θα σου μαυρίσω το μάτι? Θα σου βγάλω αυτό το χαζό χαμόγελο από το πρόσωπο. Πριν το μάθημα θα σας εξηγήσω το πόσο σημαντικό είναι να είσαι καλός μαθητής. Όσα περισσότερα μαθαίνεις, τόσο καλύτερα μπορείς να κουμαντάρεις τη ζωή σου. Τι βάρε μάρα! Τι σπάσιμο! Να σας δώσω ένα παράδειγμα. Αν χαθούμε στο δάσος, τι θα πρέπει να κάνουμε? Ποιος ξέρει να μας πει? Θα καλέσουμε το κινητό μου για βοήθεια. Ναι, μα φαντάσου ότι δεν έχεις κινητό. Αυτό είναι τρομακτικό. Καλύτερα δεν το σκέφτομαι. Εγώ θα φάναζα χάθηκα, βοήθεια. Αλλά ίσως οι πρώτοι που θα σε ακούσουν να είναι οι αλεπούδες και οι νηφίτες. Τι φρίκι θα μου
φάνε! Λοιπόν, εσύ τι θα έκανες? Εγώ, τίποτα. Είμαι πολύ έξυπνος για να χαθώ καταρχήν. Τι βαρεμάρα, δεν υπάρχει τίποτα το διασκεδαστικό να κάνουμε. Φανταστικό! Στο σχολείο μαθαίνετε πολλά πράγματα που είναι πολύ χρήσιμα και σας βοηθούν να ξεπεράσετε τις δυσκολίες. Για να δούμε λοιπόν πώς θα ξεπεράσεις αυτήν. Ηρεμήστε, αν δεν τις χτυπήσετε δεν θα γίνει τίποτα. Μπορούμε να το λύσουμε αυτό με λίγο μέλι. Έγινε. Αυτός ήταν, είμαι σίγουρος. Πες μου, Πλόφ, γιατί φοράς γάντια? Ναι, αυτό είναι λόγω κρύου. Κρύο, ενδιαφέρον. Μα έχουμε 30 βαθμούς. Μα είναι πολύ κρύοι οι βαθμοί. Είσαι σίγουρος ότι δεν ήθελες να τσιπηθείς όταν άνοιξες το μπουκάλι και κρύφτηκες κάτω από την καρέκλα του ασχημόπαπου, απέσχε μικρέ εγκληματία? Από όλα μας τσακώσανε. Είσαι πάρα πολύ άγαρμος. Λοιπόν, θα γράψετε 5.000 φορές. 5.000? Εσύ 10.000 φορές από όλο. Θα αντιγράψεις. Στο σχολείο θα ακούω προσεκτικά και δεν θα κάνω κουταμάρες. Αυτό θα σε μάθει να μην εμπιστεύεσαι την πρώτη σου εντύπωση, που ήταν να κατηγορήσεις το ασχημόπαπο, αλλά να πηγαίνεις στην ουσία του προβλήματος, που είναι να βρεθούν αυτοί οι δύο βάνδαλοι. Τελειώσαμε για σήμερα. Και να θυμάστε ότι το σημερινό μάθημα ήταν σημαντικό και πρέπει πάντα να μαθαίνουμε από τη φύση. Του άρεσε το ασχημόπαπου να πηγαίνει σχολείο? Ναι, αλλά αυτό που του άρεσε περισσότερο είναι να πηγαίνει πικνίκ με την οικογένειά του. Εδώ είναι καλό μέρος. Θα στρώσω εγώ το τραπεζομάντιλο, μαμά. Και εσείς οι άλλοι φέρτε κούτσουρα. Κούτσουρα! Τι το θέλουμε το κούτσουρα, παπά? Για να καθίσουμε βεβαίως, παιδί μου. Μπορούμε να καθίσουμε πάνω στο ασχημόπαπο. Σταματήστε τα γυαλιά και κάντε ό,τι σας είπα. Ναι, παπά. Αυτό τι σας θυμίζει? Ασχημόπαπο. Ναι, τι θέλεις? Βάλε το τραπεζομάντιλο εδώ. Το έδαφος είναι επίπεδο. Ευχαριστώ. Μην αγγίζετε την τούρτα. Και βέβαια όχι, μαμά. Φύγε από εκεί! Κακά μυρμήγκια! Φύγετε, φύγετε! Φύγετε! Τι συμβαίνει, μαμά? Μου πήρε όλο το πρωί να φτιάξω αυτή την τούρτα και εσύ την έλειωσες σε λίγα δευτερόλεπτα. Είσαι πολύ κακό παιδί. Το έκανες επίτηδες για να με ενοχλήσεις, έτσι δεν είναι? Μαμά, ήταν τα μυρμήγκια. Και τι πρέπει να κάνω εγώ μαζί σου? Δεν μπορείς να κάνεις τίποτα σωστό πια. Τότε λοιπόν, παιδιά, θα με βοηθήσετε να κάνω άλλη τούρτα. Ναι, μαμά. Θέλεις να με βοηθήσεις, ασχημόπαπο? Θα τα κάνω θάλασσα, μπαμπά. Γιατί δεν είμαι το ίδιο με τα αδέρφια μου? Είναι όλοι τόσο όμορφοι και εγώ τόσο άσχημος. Αυτό δεν θα μου ξεφύγει. Στάσου, έρχονται κι άλλα. Κυνηγή. Και το μικρό ασχημόπαπο συνέχισε να τρέχει, μέχρι που ήρθε η νύχτα. Σε ευχαριστώ. Δεν ήταν τίποτα. Πού με πας? Θα κρυφτούμε σε μια σπηλιά εδώ κοντά. Είναι μακριά. Όχι, φτάσαμε σχεδόν. Εδώ είμαστε. Μα κάνει κρύο. Είναι γιατί έχει ρεύμα.
Είσαι πολύ γενναίος, έξυπνος και καλός συνάμα. Αχ, είμαι φυσιολογικός, κάνω ό,τι μπορώ, ξέρεις. Και η σπηλιά? Εδώ είναι. Είμαστε ασφαλείς. Το σοκ έκανε ζημιά στα μάτια μου και δεν μπορώ να σε δω. Πες μου, ποιος είσαι? Έλα, παπάκι. Σε ευχαριστώ. Πώς νιώθεις? Το φτερό μου. Μην ανησυχείς γιατί θα σε προσέχω εγώ. Θα σου δέσω το φτερό και σύντομα θα γίνεις σαν καινούριο. Θα δεις. Ευχαριστώ. Α, και θα βάλω έναν επίδεσμο γύρω από τα μάτια σου για να μην τα πονάει το φως. Είσαι τόσο καλός μαζί μου. Εγώ θα σε φροντίζω μέχρι να μπορέσεις να ξαναδείς. Το όνομά μου είναι Πάτη. Θα ήθελα να ξέρω λίγα ακόμα για σένα. Λοιπόν, άσε με να μαντέψω ποιος είσαι. Είσαι μια ψηλή και έξυπνη πάπια και βέβαια είσαι πολύ όμορφος με πολύ γοητεία. Νομίζω πως θα πάω να φέρω μερικά λουλούδια να στολίσω τη σπηλιά. Θα σε περιμένω. Έτσι το ασχημόπαπο πέρασε την περισσότερη νύχτα ψάχνοντας για λουλούδια, αλλά δεν μπορούσε να τα δει μες στο σκοτάδι και τότε το επόμενο πρωινό... Η Πάτη θα φοβάται. Δεν μπορώ να την αφήσω μόνη. Μα το ασχημόπαπο είχε την ατυχία να το δει ο Απόλλω που κρυβόταν και να το ακολουθήσει στη σπηλιά. Ξέχασα τα λουλούδια. Τρομερή καταιγίδα. Αυτά θα της αρέσει. Τι μπορεί αυτή η απέσια μικρή πάπια να έκανε εδώ? Έχει κρύψει ένα μικρό παπάκι εδώ μέσα, με επιδέσμους στα μάτια. Νομίζω ότι ξέρω τι είναι όλα αυτά. Εδώ είσαι. Μικρή πάπια, νομίζω ότι κάτι άκουσα. Αυτή η άσχημη πάπια δεν έλεγε τίποτα γι' αυτό. Θα κάνω πως είμαι αυτός. Είμαι τόσο έξυπνος. Γεια σου, παπάκι. Έλειψες πολλή ώρα, σε πεθύμησα. Νομίζω ότι αυτό θα είναι σαν να παίρνεις καραμέλα από ένα μωρό. Εύκολο για να αφήνω τύπο σαν εμένα. Κράτα με σφιχτά, ήρωά μου. Μ' αρέσει αυτό. Τα μάτια μου δεν πονάνε πια. Νομίζω ότι γίνανε καλά. Τι εννοείς? Τώρα μπορώ να δω. Τώρα δεν είμαι τυφλή πια, ήρωά μου. Κατάλαβα. Μα τι μπορεί να δεις εσύ και δεν μπορώ να δω εγώ? Το πρόσωπό σου βέβαια. Τώρα επιτέλους μπορώ να σε δω. Τώρα κατάλαβα. Δηλαδή δεν με έχεις ξαναδεί ποτέ? Μα βέβαια. Μα εσύ δεν είσαι αυτός που μου έδωσε τα μάτια και με έκανε καλά? Εγώ? Ναι, εγώ. Είμαι ωραίος τύπος, ο καλύτερος. Πες μου λοιπόν, πού θα πάμε? Θα σε πάω στη φάρμα μου. Σε ευχαριστώ για όλα. Άργησα λιγάκι, αλλά τουλάχιστον είμαι εδώ. Κρίμα για τα λουλούδια. Τέλος πάντων, τι θα πει αν τα δει άραγε? Έφυγε. Θα πρέπει να κρυβόταν και όταν με είδε να έρχομαι το έσκασε. Γιατί είμαι τόσο άσχημος που κανείς δεν θέλει να με κοιτάζει. Κανείς δεν με αγαπάει. Αλλά ίσως κάποιος να ήρθε εδώ και να την πήρε. Πρέπει να τη βρω. Παπίτσα, πού είσαι? Δύο πάπιες περάσανε μαζί από εδώ και τα ίχνη οδηγούνε προς τη φάρμα. Θα τους ακολουθήσω. Ποια μπορεί να είναι η άλλη πάπια? Όχι. Ο Απόλλω βρήκε την κρυψώνα και τον προτιμάει από μένα. Ονειρευόταν ένα όμορφο πάπιο και τώρα τον βρήκε.
Δεν μπορούσα να είμαι εγώ. Αυτό ήταν αδύνατον. Είμαι πολύ άσχημος και ίσως να μην μου αξίζει μια τόσο έξυπνη και όμορφη πάπια σαν αυτή. Και την επόμενη μέρα η όμορφη πάπια η Πάτη πήγε στο σχολείο για να πει σε όλους τι είχε συμβεί. Είδα ότι δεν μπορούσα να ξεφύγω, ότι τα κυνηγόσκυλα ήταν σχεδόν πάνω μου και εκείνος ρισκάρισε τη ζωή του για να με σώσει. Πάτη! Με κοιτάς τώρα, μα είναι ένα παπάκι εκεί πίσω που με κοιτάει συνεχώς. Μα όταν το κοιτάω εγώ, κάνει ότι κοιτάζει από την άλλη μεριά. Το ξέρεις? Αυτό είναι το σκυμόπαπο, έτσι γεννήθηκε. Περίεργο και άσχημο το καημένο. Είναι ένα σόκο όταν το πρώτο συναντάς. Παθαίνει σχεδόν καρδική προστολή, αλλά όμως είναι ένα καλό μικρό παπί. Με κοιτάζει, έχω τρακ. Κοίτα ποιος έρχεται εδώ. Απόλο, πόσο χαίρομαι που σε ξαναβλέπω. Με αναγνώρισε και με αγαπάει. Γεια σου. Είπε γεια σου και τώρα έρχεται προς τα εδώ. Νιώθω μεγάλη ταραχή. Είναι εδώ. Τι θα κάνω? Θέλει να με αγκαλιάσει. Τα πράγματα πάνε καλύτερα από ό,τι νόμιζα. Φύγε από τη μέση. Ασκυμόπαπο, μήπως είσαι ερωτευμένο? Δεν είμαι ερωτευμένος με κανέναν, καταλαβαίνεις, Απόλο, τι πήρε από σένα? Όταν καταλάβει πόσο βλάκας είναι ο Απόλο θα τον αφήσει. Αυτός που είναι βλάκας είναι ο φίλος σου ο Νίκο. Τώρα τον είδα κοντά στους βάλτους. Πρέπει να τον βοηθήσω. Αντίο. Δεν πρέπει να πας. Είναι πιο χάσος από τον Νίκο. Μάντεψε ποιος πήγε στους βάλτους. Στους τυχιωμένους βάλτους. Μόνο ένας ανόητος θα πήγαινε σε ένα τόσο επικίνδυνο μέρος σαν κι αυτό. Δεν είναι ένας ανόητος, μα δύο. Ο Νίκο, το γουρουνάκι και το ασκυμόπαπο. Τι γενναίοι! Υποθέτω ότι δεν πρόκειται να τους ξαναδούμε αυτούς τους δύο. Πρέπει να πάμε να τους βοηθήσουμε, ελάτε! Στους βάλτους, μόνο τρελός πάει εκεί. Ξέχασε το κούκλα. Όμως δεν μπορούμε να τους εγκαταλείψουμε. Γεια! Θα έρθεις κι εσύ, κουμπουνοκέφαλε. Είναι όμως ότι έχω κρυώσει και ο βάλτος δεν θα μου κάνει καλό. Αν ξέρεις τι σου κάνει καλό, θα έρθεις μαζί μας. Έπρεπε να κρατήσω το στόμα μου κλειστό. Νίκο, Νίκο, Νίκο. Πού είσαι, Νίκο? Κινούμενη άμμος! Βοήθεια! Κανένα ίχνος του ασκυμόπαπου ή του Νίκο, ας γυρίσουμε. Μα δεν έχουμε φτάσει καν στους βάλτους. Έχω ένα προαίσθημα ότι δεν είναι πουθενά εδώ. Νίκο, Νίκο. Το προαίσθημά σου ήταν λανθασμένο, πάμε. Και τι κάνουμε τώρα, Απόλο? Δεν έχουμε επιλογή, θα πάμε προς τα εκεί να τον βρούμε. Βοήθεια κάποιος! Εσύ θα είχα χαθεί στον γκρεμό. Τι κάνεις στους βάλτους, Πάτη? Ήρθα να σε βοηθήσω να βρεις το φίλο σου τον Νίκο, ασκυμόπαπο. Νίκο! Ασκυμόπαπο, εδώ είμαι. Το άκουσες? Ναι, είναι ο φίλος σου. Είναι από την άλλη μεριά της λίμνης. Θα πάμε γύρω να τον σώσουμε. Βοήθεια, πνίγομαι. Όχι, Πάτη, δεν έχουμε καιρό. Θα πρέπει να περάσουμε από τη μέση. Αυτό είναι αδύνατον. Είναι γεμάτο κροκόδιλους. Κοίτα. Τότε θα πάω εγώ. Εσύ περίμενε εδώ. Δεν θα σε αφήσω να πας μόνος σου. Έρχομαι κι εγώ, ασκυμόπαπο. Βοήθεια!
στην ώρα. Ναι, πάνω στην ώρα. Ευχαριστώ, φίλοι μου. Αν δεν ήσασταν εσείς, θα ήμουν κάτω από την κινούμενη άμμο τώρα. Γεια! Είσαι η κοπέλα του Εσχημόπαπου? Όχι. Είναι απλά μια φίλη. Θα πρέπει να βρούμε τρόπο να φύγουμε από εδώ. Άρχισε να σκοτεινιάζει. Δεν φαίνεται να επιστρέφουν. Λες να τους πιάσανε οι κροκόδιλοι. Ίσως. Είναι κρίμα όμως. Η Πάτη ήταν όμορφη μικρούλα. Τρέχα, γρήγορα. Το άκουσες αυτό? Δεν πρέπει να μάθουν ότι κρυβόμαστε εδώ. Γιατί όχι, Απόλλω? Γιατί έτσι λέω εγώ. Τώρα άκου προσεκτικά τι θα κάνουμε. Τα καταφέραμε. Ωραία! Μα τι έγινε ο Απόλλω μου? Αυτός μάλλον θα γύρισε πίσω στη φάρμα τώρα πια. Δεν το νομίζω, ο Απόλλω είναι πολύ γενναίος. Όλο επίδειξη είναι. Όταν υπάρχει πραγματικός κίνδυνος, αυτός... παιδιά, σας ψάχναμε σε όλο το βάλτο. Τι είναι αυτό, κι άλλο ένα από τα παραμύθια σου, Απόλλω? Μας επιτέθηκαν όλων των ειδών τα θηρία. Κροκόδιλοι, λύκοι, οχές, γιγάντια, κουνούπια. Αλλά επειδή ξέραμε ότι κινδυνεύατε... Τι γενναίοι! Και αποφάσισα ότι σε αγαπάω πάρα πολύ. Θέλεις να με παντρευτείς? Αυτός ο τύπος έχει πολύ θράσος. Θέλεις να παντρευτείς τον γενναίο που ήρθε να σε σώσει? Τι λες, Πάτη? Είναι λίγο ξαφνικό. Αυτό σημαίνει ναι, θα παντρευτούμε αύριο. Πάτη, πώς μπορείς να παντρευτείς ένα τέτοιο τύπο σαν γι' αυτόν? Δεν πρόκειται, Νίκο. Μα αφού αυτός έτσι είπε. Αυτή είναι δική του ιδέα, όχι δική μου. Δεν σκοπεύω να παντρευτώ μαζί του, αποκλείεται. Τότε γιατί δεν το είπες? Δεν μπόρεσα, ο Απόλλω μου έσωσε τη ζωή και κάτι του χρωστάω. Μα δεν μπορείς να φύγεις, το φτερό σου είναι τραυματισμένο. Μην ανησυχείς για το φτερό μου, είναι πολύ καλύτερα τελευταία. Κάνε μου μια χάρη, σε παρακαλώ. Δώσε αυτό στο Εσχημόπαπο. Είναι πολύ τυχερός που έχει ένα φίλο σαν και σένα, Νίκο. Γεια. Καλή τύχη, Πάτη. Το Εσχημόπαπο δεν θα είναι και πολύ χαρούμενο. Εσχημόπαπο, θα χάσουμε την παράσταση. Ναι, το ξέρω, η Πάτη έφυγε. Έφυγε για πάντα. Τουλάχιστον δεν παντρεύτηκε αυτόν τον βλάκα τον Απόλλω. Μα έφυγε για πάντα. Να, αυτό είναι για σένα, διάβασέ το. Λέει ότι είναι ερωτευμένη μαζί σου και ότι σε χρειάζεται πολύ. Το διάβασες? Πάνω από 100 φορές και κάθε φορά με κάνει να θέλω να κλάψω. Με αγαπάει! Ζήτα, με αγαπάει! Ζήτα, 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 ζήτα. Με αγαπάει, ζήτα, ζήτα, ζήτα. Είμαι τόσο χαρούμενος που τον βλέπω έτσι που θέλω να κλάψω κι εγώ. Καημένο παπάκι, τώρα έχασε τη φιλενάδα του και όλα αυτά για το χαζό Απόλλω. Έχεις δίκιο, Βίκη. Μα το Εσχημόπαπο ήταν τυχερό που είχε ένα τόσο καλό φίλο όπως τον Νίκο και ετοιμαζόντουσαν να αρχίσουν μια μεγάλη περιπέτεια. Και αυτό το ράφτινγκ έχει πλάκα. Τι κάνουν αυτοί οι δύο εκεί πέρα? Είναι πολύ διασκεδαστικό και θα σπάσουμε ρεκόρ. Ο Απόλλω θα ζηλέψει πολύ όταν το μάθει. Τον ενδιαφέρει μόνο να κάνει φιγούρα. Ο Απόλλω θα θυμώσει πάρα πολύ όταν το μάθει αυτό. Αυτή η σχεδία μπορεί να αντέξει και ανεμοστρόβιλο, Νίκο. Τι ρίξουμε τώρα μέσα, Όχι ακόμα. Πρέπει να φορέσουμε τα σωσίβια μας, Νίκο. Κάπου εδώ θα είναι. Πάμε λοιπόν. Να την καταστρέψουμε? Όχι, θα τους βοηθήσουμε να σπάσουν το ρεκόρ. Βλέπεις αυτή την καινούργια μηχανή? Κάποιος έρχεται. Χαίρομαι που βρήκαμε αυτά τα σωσίβια. Θα έχει πολύ πλάκα αυτό. Ησυχία, θα σε ακούσουν. Τώρα θα δεις πόσο γρήγορα μπορούμε να πάμε. Πολύ γρήγορα, Απόλλω. Σαν πύραυλος, πλοφ. Αυτό είναι υπέροχο, η σχεδία πάει από μόνη της. Γιουπί! Αυτό το κοκτέιλ απορούμε είναι πολύ καλό. Ποιο είναι το πρόβλημά σου, κλαψιάρικο? Τα σπάω όλα συνέχεια. Κοίταξε τι κατάσταση είναι το τηγάνι μου. Ωραία, τώρα θα πάψεις να μου καίσεις ομελέτες. Μη κουνιάς, αφεντικό. Ακίνητος. Τι συμβαίνει? Μια μίγα.
Θαυμάσια, αφεντικό. Μπορούμε να κρεμάσουμε τη σημαία πάνω σου. Πρόσεχε, θα σαγιστούμε. Γύρω στη βάρκα. Αμέσως. Το έσπασα. Ξεφύγαμε στο παραπέντε. Είναι συναρπαστικό, γιατί πάμε τόσο γρήγορα αφού δεν υπάρχει ρεύμα. Αυτό ήθελα να ξέρω κι εγώ. Έχεις καμιά ιδέα για το πώς θα πατάει αυτό το πράγμα, σκημό παππού? Δεν έχω ιδέα. Νομίζω ότι ακούω μια μηχανή. Αυτό ήτανε. Πού να είμαστε? Δεν ξέρω, αλλά σίγουρα είμαστε πολύ μακριά από τη φάρμα. Θα πεθάνουμε από την πείνα. Αχ, έλα, θα πρέπει να υπάρχει στεριά κάπου εδώ γύρω. Κοίτα, ένα πλοίο. Ασχημό παππού, σωθήκαμε. Νίκο! Νίκο! Βοήθεια, ασχημό παππού, βοήθεια! Σε ευχαριστώ, ασχημό παππού, αν δεν ήσουν εσύ. Μη κουνηθείς. Τι συμβαίνει? Έχουμε Μαρία. Όχι, τώρα την έχουμε άσχημα. Έλα λοιπόν να σε γενναίω. Ασχημό παππού, η ομίχλη διαλύεται. Ένα νησί. Είναι πολύ μακριά. Άντε κουνήσου. Ακόμα μας ακολουθούν. Αν μείνουν μόνο σε αυτό. Νομίζω ότι έχουν κάτι άλλο στο μυαλό τους. Στο μεταξύ, ο πατέρας του Ασχημόπαπου και ο Μπράβο ο Κόκορας περπατούσαν στο δάσος. Να σταματήσουμε εδώ. Ξέρεις που είμαστε, Μπράβο? Μπορώ να το ανακαλύψω. Απλά παίρνοντας τη διαγώνιο, αυτό μένει στην τετραγωνική ρίζα του πι, μα δεν φαίνεται να αντιστοιχεί στον υπολογισμό του Με άλλα λόγια, αυτό που προσπαθείς να μου πεις είναι ότι έχουμε χαθεί. Έτσι δεν είναι, Μπράβο? Πες το κι έτσι. Χαμένη χωρίς τροφή. Τι ωραία προοπτική. Και εσύ τι λες για αυτά τα ωραία βατόμουρα, Βατόμουρα? Μα δεν έχει βατόμουρα εδώ. Βεβαίως και έχει, μα έχουν μια περίεργη γεύση. Όχι, όχι, αυτά δεν είναι βατόμουρα, Μπράβο. Τι είναι αυτά που λες? Και βέβαια είναι βατόμουρα και πολύ νόστιμα μάλιστα. Κοίτα, μια πισίνα. Ω Θεέ μου, δεν υπάρχει καμιά πισίνα εδώ. Έχεις παραισθήσεις. Εγώ όχι, εσύ όμως. Λοιπόν, τι λες τώρα? Είναι ωραία και δροσερά. Θα σπάσω το ρεκόρ της ελεύθερης κολύμβησης στα 100 μέτρα. Είμαι καλός όσο και ο Μαρκ Σπίτς. Φτάνει να μην αποφασίσει να κάνει βουτιές. Και τώρα μια βουτιά. Εντυπωσιακό. Ο πυγμένας είναι γεμάτος μύδια. Τι μαύρο σύννεφο είναι αυτό? Δεν είναι σύννεφο. Είναι ένα κομμάτι από ακρίδες. Έχουμε ετοιμάσει το χωράφι. Ωραία, έτσι ελπίζω να μην έρθει κανένα ζωντανό κοντά στο σιτάρι μας απόψε, παιδιά. Ναι, μπρος. Είναι δικό μου. Ναι. Τι? Ποιος είναι? Είμαι ο Ζέπελιν. Ένας μήνος από ακρίδες έρχεται. Ακρίδες? Πώς είναι αυτό δυνατόν, πες μου? Άστες να έρθουνε, τις περιμένουμε. Δεν θα έχει μείνει ούτε μία όταν θα τελειώσουν. Όλα είναι υπό έλεγχο, Ζέπελιν. Πόσες ακριβώς έρχονται, πες μου? Μπορούμε να αντιμετωπίσουμε περισσότερες από 1000. Πόσες? Εκατομμύρια? Είπε εκατομμύρια ακρίδες. Φίλε, γίνεται όλο και πιο δύσκολο να βρεις τροφή εδώ γύρω. Τι λες, σοβαρά? Ξέρεις, αν γινόμασταν χορτοφάγοι, η ζωή μας θα ήταν πολύ πιο απλή. Άσε πω ο δοντίατρος δεν θα κόστιζε τόσο πολλά. Πού να είμαστε? Δεν έχω ιδέα. Λες να μένει κανείς άλλος σε αυτό το νησί, ασχημό παππού? Για να δούμε και να δούμε τι θα βρούμε. Εδώ είναι ένα καλό μέρος, Νίκο. Τέλεια! Ας φτιάξουμε μια καλύβα όπως ο Ροβινσόνας Κρούσος. Ορίστε, τελείωσε. Βγήκε πολύ ωραίο. Όπως και του Ροβινσόνα. Τώρα θα πρέπει να φυτέψουμε καλαμπόκι όπως κι αυτός. Ναι, αν είχαμε καλαμπόκι να φυτέψουμε. Έκπληξη, έκπληξη! Εδώ έχω όσο καλαμπόκι χρειαζόμαστε. Από πού ήρθε αυτό? Πάντα κουβαλάω λίγο μαζί μου για να μασουλάω όταν με πιάνει λιγούρα. Νίκο, είσαι ιδιοφυΐα. Όχι, απλά είμαι πολύ λέμαργος τύπος. Τι λες να γίνεται στη φάρμα, Νίκο? Προσοχή, προσοχή. Είναι επίγον, μαζευτείτε όλοι εδώ.
Φοβάμαι ότι έχω άσχημα νέα, φίλοι μου. Τι συμβαίνει, Όσκαρ? Ένα σύννεφο από ακρίδες έρχεται προς τα εδώ. Ακρίδες? Ναι, και αν δεν τη σταματήσουμε έγκαιρα, θα φάνε όλη τη σοδιά του καλαμποκιού. Μακρύδες, Μα πού είναι ο άντρας μου, μπράβο. Έχει πάει με τον Μάριο και επιθεωρούν το κτήμα. Ποτέ δεν είναι εδώ όταν του χρειάζεσαι. Και ο Μάριο το ίδιο είναι. Ούτε και το σχημόπαπο είναι εδώ. Πού είναι? Νομίζω ότι πήγε για ράφτινγκ με τον Νίκο σήμερα το πρωί. Καλά. Θα γυρίσουν σύντομα τότε. Τουλάχιστον είναι καλά. Είμαι σίγουρη γι' αυτό. Λοιπόν, φίλοι μου, έχει κανείς καμιά καλή ιδέα? Εγώ έχω μια ιδέα. Γιατί δεν σκεπάζουμε το καλαμπάκι με μια μεγάλη κουβέρτα? Δεν είναι και τόσο άσχημη ιδέα, φίλοι μου. Μπορούμε να ράψουμε όλες τις κουβέρτες μαζί, Ναι, μου αρέσει αυτή η ιδέα. Και εμένα. Λοιπόν, ας πούμε δουλειά. Φέρτε όλες τις κουβέρτες που έχετε σπίτι. Αυτή ήταν καλή ιδέα, Φλάναγκαν. Έχω μια καλύτερη ιδέα. Και ποια είναι η μεγάλη σου ιδέα, Απόλλω? Θα κάψουμε όλο το δάσος που είναι γύρω από το καλαμπόκι. Ο καπνός θα σκεπάσει όλες τις ακρίδες και έτσι αυτές θα πεθάνουν. Μα δεν νομίζω ότι θα καταστρέψει το δάσος, Απόλλω. Η νίκη απαιτεί πάντα θυσίες. Στο μεταξύ, ο Μάριο και ο Μπράβο ήταν ακόμα χαμένοι στο δάσος. Νιώθεις καλύτερα, Μπράβο? Πολύ καλύτερα. Η επίδραση των μαγικών μαύρων μούρων έχει φύγει τώρα πια από πάνω μου. Ωραία, ας πάμε πίσω στη φάρμα. Τι λες? Φέρσου φυσιολογικά. Κάνε ό,τι δεν είδες. Τι δεν είδα? Κοίτα εκεί πέρα. Βγαίνουν από εκείνο το μεγάλο διαστημόπλαιο. Αυτές είναι μέλισσες. Κακό δικό τους. Τώρα θα έχουν να κάνουν μαζί μου. Αϊ! Μην το κάνεις. Να, πάρε κι αυτή, κι αυτή, κι αυτή. Μου έμπλεξες. Πάμε να φύγουμε από εδώ. Εσύ δεν είπες ότι δεν το βάζεις ποτέ στα πόδια? Δεν το βάζω στα πόδια. Αυτή είναι η υποχώρηση τακτικής. Για να μπορέσω να πολεμήσω μια άλλη μέρα. Αϊ! Ωραία. Ωραία. Εντάξει, τώρα που φυτέψαμε τους σπόρους να τους ποτίσουμε. Μπορούμε να φέρουμε νερό από την παραλία. Μην είσαι ανόητος. Αυτό είναι αλμυρό νερό. Χρειαζόμαστε γλυκό. Μα δεν υπάρχει ποτάμι εδώ γύρω. Θα πρέπει να υπάρχει κάποιο κοντά. Ας το βρούμε. Κοίτα, βγαίνει από εκείνη τη σπηλιά. Wow! Καλύτερα να φύγουμε. Και εμένα δεν μου αρέσει η ιδέα, αλλά πρέπει να βρούμε από πού έρχεται το νερό, Νίκο. Έλα. Καλά, αν δεν υπάρχει άλλος τρόπος. Ο αέρας ξαφνικά δυνάμωσε και τώρα φέρνει όλες τις ακρίδες ίσια στη φάρμα. Κι όσο τα ζώα της φάρμας ήταν απασχολημένα με το ράψιμο της τεράστιας κουβέρτας για να σκεπάσουν το καλαμπόκι, ο Απόλλω ετοιμαζόταν να βάλει σε εφαρμογή το βλακώδες του σχέδιο. Οι ακρίδες έρχονται προς τα δω. Άρχισε να ρίχνεις πετρέλαιο τώρα. Δεν έχω πιστεί ακόμα για το κάψιμο του δάσους. Μπα, για ποιο λόγο χρειάζεται? Ασχημόπαπο, νομίζω ότι πρέπει να γυρίσουμε πίσω. Μα θα πρέπει να βρούμε την πηγή του νερού. Τι συμβαίνει? Ποιος με γαργαλάει? Αράχνες! Είναι πολλές, κοίτα! Κοίτα, κοίτα! Και τώρα τι κάνουμε? Πρέπει απλά να περιμένουμε μέχρι να φύγουν οι αράχνες. Αυτό εδώ γλιστράει. Σε πιάσα! Αυτό είναι το τέλος. Όχι, κι εγώ γλιστράω. Είμαστε ζωντανοί. Ναι, και βρήκαμε την πηγή του νερού. Είναι καταπληκτικό. Προσοχή! Άλλα προβλήματα! Της πρόκνει ο άνεμος. Ναι, πολύ γρήγορα! Τι συμβαίνει? Πες μου. Ησυχία. Μα τι είναι?
Όχι. Ο αέρας της πρόγνει πολύ πιο γρήγορα από όσο νόμιζα. Με αυτό το ρυθμό θα είναι εδώ σε περίπου 5 λεπτά πάνω κάτω. Δεν έχουμε χρόνο να κάνουμε τίποτα. Κοιτάξτε. Έρχονται. Ας προσπαθήσουμε να ράψουμε πιο γρήγορα. Κάντε γρήγορα, Γρήγορα. Όλο πιο γρήγορα. Κουράστηκα να χτυπάω αυτές τις πέτρες. Καλά να πάθεις, σου χρειάζεται, αφού ξέχασες τα σπίρτα στη φάρμα, χαζέ. Αυτό δεν δουλεύει. Δεν δουλεύει. Ωραία, τα καταφέραμε. Τώρα όλη η φάρμα θα πρέπει να με σέβεται τελικά. Ναι, δεν καίγεται κάπως γρήγορα. Ναι, είναι ο αέρας. Δεν φαίνεται να μπορεί να σταματήσει τις ακρίδες. Να πάρει, αυτές οι ακρίδες είναι τόσο χαζές. Εμείς είμαστε οι χαζοί. Θα κάνουμε ζωντανοί. Πάμε να φύγουμε. Κοίτα αυτές τις ζωγραφιές στους τοίχους. Εμένα μου μοιάζουν με ζωγραφιές ακρίδων. Είναι πολύ παλιές. Τι να σημαίνουν άραγε? Ίσως να μιλάνε για κάποια επίθεση ακρίδων. Ή για τον τρόπο να τις αντιμετωπίσεις. Ακόμα και να είναι έτσι, μας δεν μας ενδιαφέρει. Δεν λέει πώς να βγάλεις το νερό έξω. Κοίτα! Νομίζω ότι κάτι έκανα. Έλα να φύγουμε γρήγορα. Θα σου πω ένα πράγμα. Δεν ξαναπάω ράφτινγκ ασκημό παππό. Φωτιά στο δάσος. Αυτό μας έλειπε. Θαυμάσια, πού είμαστε λοιπόν? Πρέπει να είμαστε στο Σαν Φρανσίσκο στην Καλιφόρνια. Στο Σαν Φρανσίσκο στην Καλιφόρνια? Μα τι λες? Μα καλά, εσύ δεν πρόσεξες το σεισμό. Είναι το τελευταίο που χρειαζόμαστε. Ναι, μα μην ανησυχείς, δεν κρατάει για πολύ. Ελπίζω όχι. Ποιος κουνάει το έδαφος? Είναι σεισμός. Καλύτερα να γυρίσουμε στη φάρμα. Ναι, είναι πολύ αργά. Δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα για τους αδιαδόρα. Τι του συμβαίνει? Απορροφώνται. Μπράβο, πρέπει να φύγουμε αμέσως από εδώ. Τώρα λοιπόν, Σλίκι, περίμενε να δεις αυτή τη νέα εφεύρεση. Αυτή είναι τρελή εφεύρεση. Νιώθω νύστα. Πέταξε μου λίγο νερό στο πρόσωπο να με ξυπνήσεις. Όχι τόσο πολύ. Η φωτιά δεν έρχεται από εδώ τώρα. Χαίρομαι που έσβησε. Ας το κερτάσουμε με ένα ποτό. Τι λες? Εγώ θα πιω πρώτος. Εντάξει λοιπόν, άνοιξε το στόμα σου. Έλα λοιπόν. Κοίτα, είναι απίστευτο. Με αυτόν τον ρυθμό δεν πρόκειται να μείνει ούτε μία ακρίδα στο τέλος. Είμαστε στη Χαβάη. Γιατί δεν μπορεί να κρατήσει το στόμα του κλειστό για μια φορά? Νιώθω άρρωστος. Αυτό είναι γιατί κουνιέσαι συνεχώς, αφεντικό. Τώρα θα δεις ότι θα νιώσεις καλύτερα. Σας άρεσε αυτή η περιπέτεια? Ναι! Θα ήθελα να ξέρω αν το σχημόπαπο θα ξαναδεί την Πάτη. Το ίδιο και εμείς. Μην είστε ανυπόμονοι και ακούστε λοιπόν. Ένας χρόνος είχε περάσει από την γέννηση του ασχημόπαπου. Κοίτα, Τικ, οι κύκνοι ξανάρχονται στη λίμνη. Δεν είναι όμορφοι, Τοκ. Πάμε να τους δούμε.
Όχι τώρα, Τικ. Πρέπει πρώτα να φτιάξουμε αυτό τον στήλο με το φως για να φωτίζεται η φάρμα το βράδυ. Μα Τόκ, δεν ξέρουμε τίποτα από ηλεκτρισμό. Τι εννοείς? Μίλα για τον εαυτό σου, γιατί εγώ είμαι ειδικός ηλεκτρολόγος. Στείνεις πρώτα το στήλο, μετά βιδώνεις τη λάμπα και ύστερα την βάλεις στην πρίζα. Αυτό μπορώ να το κάνω. Όχι! Δίνει όμως πολύ φως, ναι. Σε έχω βαρεθεί. Τι λες γι' αυτό? Είναι σαν να φοράω ένα σκάφανδρο. Θα πάω για καταδύσεις, κοίταξε με. Τι στο καλό κάνει ο Τικ σε μια γυάλα για ψάρια? Νομίζει ότι είναι ψάρι? Γεια σας, παιδιά. Σηκωθήκατε νωρίς σήμερα, Πάμε να κάνουμε μια βόλτα στο δάσος. Καλή ιδέα. Στη λίμνη θα δεις τις αποδημητικές πάπιες. Α, ναι, αλήθεια. Επιστρέφουνε τέτοια εποχή. Για να ρίξουμε μια ματιά. Στάσου! Μα πώς το καλό είναι ο Τικ? Κάνε πίσω. Α, κοίτα οι πάπιες. Ας προσπαθήσουμε να πιάσουμε καμιά σλίκη. Τρία σχημόπαπα. Μα πώς μπορούμε να βλέπουμε το σχημόπαπο 3 φορές? Δεν έχω την παραμικρή ιδέα, μα δεν έχει σημασία. Θα τα φάμε και τα 3. Ας πλησιάσουμε περισσότερο. Στοπ, κάποιος έρχεται. Τώρα λοιπόν, για να δω. Νηφίτσες, πάτε να επιτεθείτε στα μωρά μου, Τώρα θα δείτε. Λοιπόν, τώρα φτάσαμε. Γιατί δεν λες να έρθεις εδώ? Γιατί είναι ένα μέρος που δεν θα μας δει κανείς. Το ξέρω και λοιπόν. Θέλω να σου δείξω κάτι, Νίκο, μα δεν θέλω να το δει κανείς άλλος. Νομίζω ότι θα γελάσουν μαζί μου. Είσαι μυστήριος ασκημόπαπο. Τι είναι? Κοίτα. Wow! Φυτρώνουν άσπρα φτερά. Ναι, το ξέρω. Τώρα είμαι πιο άσχημος. Δεν πειράζει, ασκημόπαπο. Κοίτα, κάποιος έρχεται. Είναι ο Ζέπελιν. Γεια σου, Ζέπελιν. Τι σε φέρνει από εδώ? Φέρνω ένα γράμμα για το ασκημόπαπο. Ορίστε. Από ποιον είναι το γράμμα? Είναι από την Πάτη. Λέει ότι σήμερα γυρνάει στη λίμνη με την οικογένειά της. Φεύγω. Πρέπει να συνεχίσω τη διανομή. Τα λέμε αργότερα. Κυνηγοί και ρίχνουνε στις πάπιες. Πού πάμε, Απόλλω? Ψάχνω ένα καλό σημείο να κάνω τις ασκήσεις μου. Και τι είδους ασκήσεις είναι αυτές, Απόλλω, Γυμναστικές βεβαίως, βλάκα. Κάποιος έρχεται. Κρύψου. Αυτή είναι η φωνή της Πάτη. Ωραία. Τώρα μπορώ να κάνω ένα καλό όνομα για μένα. Είδες, ενθουσιάστηκε τόσο πολύ που με είδε που λιποθύμησε. Είμαι ακαταμάχητος. Νομίζω ότι λιποθύμησε γιατί είναι πληγωμένη. Είναι τραύμα από σφαίρα. Αυτό σημαίνει κυνηγή. Κυνηγή, πάμε να φύγουμε από εδώ. Καλό κομμάτι. Και τώρα θα πιάσουμε μια πάπια σλίκη. Εσύ να πιάσεις πάπια, αστιεύεσαι. Μη γελάς, κρετίνε. Αυτή τη φορά το σύστημά μου είναι αλάνθαστο. Η σούπερ τσιμπίδα. Αν θες τη γνώμη μου, απέτυχε. Τι, κάτι έπιασα, το νιώθω στην άκρη. Δεν ξέρω τι έπιασες, αφεντικό, μα δεν είναι λαγός. Υπάρχει μόνο ένας τρόπος να το μάθουμε. Θα τραβήξω την τσιμπίδα. Χρόνια είχα να γελάσω έτσι. Το έπιασα το ένα. Νίκο, σήκω, τρέξε! Είσαι σίγουρος ότι ήταν από εδώ? Σίγουρα. Δεν υπάρχει τίποτα εδώ. Περίεργο. Κοίτα.
Καλό δείγμα, Είναι ακόμα ζωντανό να το αποτελειώσω. Τι ήταν αυτό? Για να ρίξουμε μια ματιά. Δεν υπάρχει τίποτα εδώ. Και το μικρό ασημόπαπο συνέχισε να τρέχει μέχρι που έπεσε το σκοτάδι. Στο ποτάμι θα είμαστε πιο ασφαλείς. Θα είμαστε πίσω στη φάρμα γρήγορα. Λύκος! Λοιπόν, μικρούλε μου, θα σου πω τι έγινε. Πιάστη! Δικά μου! Τι είναι αυτό? Τζου, κοίτα τι κατεβαίνει από το ποτάμι. Αυτή είναι η Πάτη! Πάτη, μ' ακούς? Απάντησε! Πού είμαι, τι είναι, Κοίτα, Απόλλων, να υπάρχει πάλι. Σώπα κι άκουσε, Πλόφ. Ίσως να υπάρχει ακόμα τρόπος να εκμεταλλευτώ την κατάσταση. Είσαι σίγουρη ότι δεν ξέρεις ποιος έδωσε σε αυτό το κορμό? Βέβαια, δεν θυμάμαι τίποτα, ήμουν ανέστητη. Τι θυμάσαι τελευταία? Θυμάμαι τον Απόλλω που με πήρε στα χέρια του και με έσωσε τους κακούς κυνηγούς. Καλά μελέτα και έρχεται. Ο Απόλλω είναι ωραίος πάπιος, αλλά πάντα νόμιζα ότι είναι ένας δειλός. Απόλλω, σε ευχαριστώ που μου έσωσες τη ζωή. Υποθέτω ότι τώρα που σε έχω σώσει θα με παντρευτείς, έτσι δεν είναι? Σου είμαι ευγνώμων, αλλά ξέρεις... Η μοίρα μας έφερε και πάλι κοντά. Είμαστε ο ένας για τον άλλον. Ένας γάμος, τι ωραία, μπορώ να φορέσω καινούρια κορδέλα. Είμαι τυχερός που έπεσα στο βράχο. Αλλά πώς θα φύγω τώρα, Είναι ψηλά. Ελπίζω να μην είναι αητός αυτός που έρχεται. Μου μοιάζει σαν να είμαστε αδέλφια. Αδέλφια. Έχω 2 άλλα αδέλφια, αλλά πράγματι έπρεπε να ήμασταν 4, αλλά ένα από τα αυγά έπεσε από τη φωλιά. Θα έπρεπε να το ξέρω. Τι το έπρεπε να ξέρεις? Εγώ είμαι αυτός που βγήκε από το χαμένο αυγό. Δεν βλέπεις, πρέπει να είμαστε αδέλφια. Τι, είσαι σίγουρος γι' αυτό? Σιγουρότατος. Καιρό τώρα ψάχνω την αληθινή οικογένειά μου. Για φαντάσου. Δεν θα αγκαλιάσεις το χαμένο σου αδερφό? Βεβαίως, η μαμά θα χαρεί πολύ όταν σε δει. Είμαστε χαμένοι. Η πέτρα θα πέσει μέσα στον καταράκτη. Και λοιπόν και το πρόβλημα, μπορούμε να πετάξουμε. Να πετάξουμε? Μα δεν μπορώ να πετάξω. Και βέβαια μπορείς. Κάνε ό,τι κάνω εγώ. Πετάω. Είχες δίκιο με τρέμου, αδερφέ. Μπορώ να πετάξω. Δεν σου το είπα, πλάκα δεν έχει, Είναι φανταστικό, καταπληκτικό. Κι όσο το ασχημόποπο γνωριζόταν με τον αδελφό του, ο Νίκο ήταν ακόμα λυπημένος που είχε εξαφανιστεί. Γεια σου, Νίκο, πώς είσαι σήμερα? Δεν το μαντεύεις, είμαι χάλια. Και εσύ πώς είσαι, Πάτη? Λυπάμαι πολύ για το ασχημόπαπο και είμαι κατατρομαγμένη που θα παντρευτώ το βλάκα Απόλλω. Μα Πάτη, δεν μπορείς να παντρευτείς τον Απόλλω, παράτα τον. Δεν μπορώ να το κάνω αυτό, Νίκο, μου έσωσε τη ζωή πάλι, είμαι υποχρεωμένη. Δεν ξέρω, έχω ένα προαίσθημα. Μείνε εσύ εδώ και εγώ θα πάω να τον βρω. Δεν θα περιμένω πουθενά, θα έρθω μαζί. Ο Νίκο είχε δίκιο. Το ασχημόπαπο ήταν ακόμα ζωντανό και έτοιμο να γνωρίσει τα νέα του αδέρφια. Και την καινούρια του μανούλα? Ναι, και αυτή. Δεν είχα σκεφτεί ότι θα πετάξω. Φτάσαμε σχεδόν. Εδώ είμαστε. Τώρα θα γνωρίσεις την υπόλοιπη οικογένεια. Γεια
σας αδέρφια, ξαφνιαστήκατε? Αυτό μοιάζει πολύ με μαθ. Με ποια να σας συστήσω τον νέο σας αδερφό? Αυτός είναι που εξαφανίστηκε όταν ήταν ακόμα μέσα στα αυγό. Καινούργιος αδερφός! Νόμιζα ότι δεν θα σας έβρισκα ποτέ. Αυτό πιστεύαμε κι εμείς. Λοιπόν, μικρή αδερφέ, γιατί δεν μας λες το όνομά σου? Πώς σε λένε? Όλοι με φωνάζουν ασχημόπαπο γιατί είμαι ένα άσχημο παπί. Όχι, εδώ κάνεις λάθος, δεν είμαστε πάπιες, είμαστε... Σιωπή, αδερφέ μου, άσε το πει μαμά, θα είναι έκπληξη. Πού είναι μαμά? Έρχεται. Τι συγκίνηση, επιτέλους θα γνωρίσω την αληθινή μου μητέρα. Όχι, κυνηγή! Χαθήκαμε! Όχι, μην ανησυχείτε, δεν μας έχουν δει. Μείνετε εσείς εδώ, θα τους οδηγήσω μακριά. Όχι, μην το κάνεις. Κυνηγή, εδώ είμαι. Δεν είναι γενναίος. Ρισκάρει τη ζωή του για να μας δώσει. Ναι, είναι γενναίος. Πρέπει να φύγουμε από εδώ, παιδιά. Είναι γεμάτο κυνηγούς. Δεν υπάρχει κίνδυνος, μαμά. Οι κυνηγοί πάνε τώρα πίσω από τον άλλο μικρό κύκνο. Άλλο κύκνο? Για ποιον άλλο κύκνο λέτε τώρα? Ο μικρός μας αδερφός, αυτός που χάθηκε μικρός. Τι? Εν τω μεταξύ, οι φίλοι του Ασχημόπαπου το ψάχνανε παντού. Ασχημόπαπο. Θα αυτά πιαστήκανε ζωντανά. Στη σκόρα θα καταλήξουν έτσι κι αλλιώς. Κι όσο το Ασχημόπαπο μεταμορφωνόταν σε κύκνο, οι κυνηγοί μαζευτήκανε σε ένα ξέφωτο να μιλήσουν για το κυνήγι της ημέρας. Πώς πήγε λοιπόν? Καλά, πιάσαμε 2 από αυτά ζωντανά. Γιατί δεν τα ψήνουμε τώρα? Νίκο, δεν νομίζω ότι πρέπει να ανησυχώ ότι θα παντρεύσω τον Απόλλω. Δεν πρόκειται να ζήσω πολύ. Ήταν ένας καλός ύπνος, τον είχα ανάγκη. Θα πάω να ρίξω μια ματιά να δω αν οι κυνηγοί έχουν εξαφανιστεί τώρα. Φαίνεται ότι έχουν φύγει. Θα δω αν μπορέσω να βρω τους φίλους μου. Το Ασχημόπαπο έχει μεγαλώσει τώρα. Όμως στο μεταξύ οι φίλοι του είναι σε τρομερό κίνδυνο. Η Σχάρα είναι έτοιμη. Τι συνέβη? Και το Ασχημόπαπο έψαχνε ακόμα για τους φίλους του στο δάσος. Λοιπόν, πού είναι ο αδελφός σας? Γεια σας, έψαχνα για τα αδέρφια μου. Μήπως είδατε κάτι παπάκια που μοιάζουν σε μένα? Τους φίλους σου δεν τους έχω δει, μα τα παπάκια όμως ναι. Δεν βλέπεις ότι είμαστε εμείς Ασχημόπαπο? Είσαι στα αλήθεια εσύ, παιδί μου? Όχι, κυρία. Όπως βλέπετε είμαι πολύ άσχημος για να είμαι γιος τόσο όμορφης πάπιας. Άκου, παιδί μου, εγώ δεν είμαι πάπια και εσύ δεν είσαι άσχημος, είσαι όμορφος. Μη με κοροϊδεύετε, κυρία. Είναι φανερό ότι είμαι άσχημος. Ναι, κοίτα τον εαυτό σου στη λίμνη. Λοιπόν, είδες καλά? Ακόμα πιστεύεις το ίδιο? Ακόμα πιστεύεις ότι είσαι άσχημος? Τώρα πίστηκες ότι είσαι αδελφός μας Ασχημόπαπο, Μάμα. Αχα. Συναγερμός, βοηθήστε με παρακαλώ. Τι συμβαίνει, Φιντιπάλντι, έγινε κάτι σοβαρό? Ναι, μα για ένα λεπτό. Πώς ξέρεις το όνομά μου? Είμαι το Ασχημόπαπο, Φιντιπάλντι. Βασικά έχω αλλάξει. Δεν είμαι τόσο άσχημος όσο πριν. Το Ασχημόπαπο, αλήθεια, μας είσαι κύκνος, θα έπρεπε να το γαμαντέψει, υποθέτω. Φιντιπάλντι θα ενθουσιαστεί. Ναι, αν μπορείς να την ξαναδείς. Και γιατί δεν θα μπορέσω? Γιατί οι κυνηγοί ετοιμάζονται να την ψήσουν μαζί με τον Νίκο. Τι? Η φωτιά έχει ανάψει τώρα. Μάσα Πινάπολη. Πρόσεχε. Πάμε να φύγουμε, θα πρέπει να είναι τρελό. Γεια! Δεν ξέρω ποιος είσαι, ούτε από πού ήρθες, αλλά σε ευχαριστώ που μου έσωσες τη ζωή. Κάποιον μου θυμίτσες, αλλά δεν μπορώ να συνδυάσω κάποιο όνομα με το πρόσωπό σου. Το Ασχημόπαπο? Ναι, το καημένο το φίλο μου. Τι να έχει απογίνει? Ο φίλος σου το Ασχημόπαπο είναι καλά.
Πόσο χαίρομαι! Το γλυκό ασχημόπαπο είναι ζωντανό! Γλυκό ασχημόπαπο τον αγαπάς πολύ, έτσι Πάτη? Ναι, τον αγαπώ πολύ. Περισσότερο από όλο τον κόσμο. Πήγαινε με σε αυτόν γρήγορα. Μα είσαι μαζί του, δεν με αναγνωρίζεις Πάτη? Είμαι το ασχημόπαπο. Σε ευχαριστούμε που μας έσωσες, με αυτό το αστείο δεν είναι καλόγουστο. Δεν είναι αστείο, σας λέω την αλήθεια. Είμαι το ασχημόπαπο, άλλαξα πολύ. Αλλά είμαι εγώ, έγινα κύκνος. Μεταμορφώθηκα. Όπως μια κάμπια που γίνεται πεταλούδα. Πάτη, αν δεν με πιστεύεις, τότε κοίταξε τα μάτια μου. Θα δεις ότι είμαι εγώ, όπως ήμουν πάντα. Ασχημόπαπο. Τι συγκινητικό. Αν δεν ήμουν σκληρός θα βάζω τα κλάματα. Πάτη, θα με παντρευτείς τώρα που μεγάλωσα? Θα το ήθελα, μα δεν μπορώ. Δεν καταλαβαίνω, γιατί δεν μπορείς? Υποσχέθηκα στον Απόλλω ότι θα παντρευτώ αυτόν. Μου έσωσε τη ζωή 2 φορές και λυπάμαι ασχημόπαπο, του το χρωστάω. Μα Πάτη, τον αγαπάς? Τον απεχθάνομαι. Γεια σας, παιδιά. Είμαι εδώ σε ειρηνευτική αποστολή. Ειρηνευτική αποστολή. Δεν σου έχω εμπιστοσύνη, είναι κόλπο. Τι θέλεις? Θέλω μόνο να βάλω τα πράγματα για λίγο στη θέση τους. Πάτη, σε βεβαιώνω ότι ο Απόλλω δεν σου έσωσε τη ζωή ούτε καν μία φορά. Υπήρξα μάρτυρας και τις 2 φορές που κινδύνευσες. Και σε καμία από τις 2 περιπτώσεις δεν ήταν αυτός ο κλόουν ο Απόλλω που σε έσωσε. Και ποιος ήταν τότε? Άσε με να μαντέψω. Ήταν το ασχημόπαπο. Ο ασχημόπαπο. Πρέπει να